Τρέχω όλη την ημέρα και τελικά δεν έχω χρόνο να κάνω κάτι για εμένα. Πολύ συχνά, όταν είμαστε σε μια σχέση και όταν δεν έρχεται μετά και το παιδί ή τα παιδιά, πολύ συχνά πιάνουμε τον εαυτό μας να τρέχουμε να ικανοποιήσουμε όλων των άλλων τις ανάγκες και να αφήνουμε τις δικές μας ανάγκες τελευταίες. Δηλαδή να σκεφτούμε ότι πρώτα θα τακτοποιήσουμε όλο το σπίτι, πρώτα τα παιδιά θα είναι ταΐσμένα, όλα θα είναι συγυρισμένα και ενδεχομένως μετά θα διαβάσουμε το βιβλίο μας, μετά θα πάμε στο γυμναστήριο, μετά θα βγούμε στη βόλτα και τελικά καταλήγει αυτό το μετά να μην γίνεται. Μπορεί να γίνεται μετά από μια εβδομάδα ή να μην γίνεται και ποτέ. Και να περνάνε τα χρόνια και στην πραγματικότητα να νιώθουμε ότι κυνηγάμε τους άλλους χωρίς να βρίσκουμε τον εαυτό μας. Αυτό είναι και η μεγαλύτερη παγίδα στις σχέσεις και πράγματι όταν αυτό συνεχίζει, κάποια στιγμή ο άνθρωπος φτάνει να μην αντέχει καθόλου το πλαίσιο και να μην ξέρει τι του φταίει. Άρα όταν σκεφτόμαστε και πιάνουμε τον εαυτό μας να λέμε ότι δεν έχουμε χρόνο για εμάς και δεν κάνουμε τίποτα για εμάς, ας ξεκινήσουμε καταρχάς να σκεφτούμε τι θα θέλαμε να κάνουμε, να κάνουμε μια λίστα τι θα θέλαμε να κάνουμε. Και μέσα σε όλα αυτά, βέβαια, δεν είναι ότι δεν θέλουμε να φροντίσουμε τα παιδιά μας. Και αυτά είναι στη λίστα. Δεν είναι ότι δεν θέλουμε να φροντίσουμε τον σύντροφό μας. Και αυτός είναι μέσα στη λίστα. Άρα χρειάζεται να τα συμπεριλάβουμε όλα και να αρχίσουμε να τα φέρνουμε στη γη, στο εβδομαδιαίο και στο μηνιαίο μας πρόγραμμα. Δηλαδή να τα βάλουμε όλα μέσα. Το ότι φροντίζω τον εαυτό μου δεν σημαίνει ότι σταματάω να φροντίζω τους άλλους. Είναι φροντίζω και τον εαυτό μου και τους άλλους με τον τρόπο που θέλω να τους φροντίσω.